Λοιπόν, γεια σας και πάλι. Είμαστε από το πρώτο επάλαφ πάκτου. Είναι το δεύτερο μέρος αυτό που σας δείχνουμε. Θα βάλουμε στη λειτουργία την κατασκευή μας, να τη δείτε. Λοιπόν, εδώ τη βάλουμε στην πρίζα. Και όπως μπορείτε να δείτε και μόνοι σας, λειτουργεί κανονικά. Εδώ πάνω είναι οι λάμπες. Λοιπόν, είναι για την κατασκευή φωτοευαίσθητης πλακέτας. Εδώ τοποθετούμε την πλακέτα. Εδώ, όπως βλέπετε από πάνω, υπάρχουν κάποιες τρυπούλες, έτσι ώστε να αποβάλλεται η θερμότητα από μέσα. Γενικά είναι μια καλή κατασκευή που χρησιμεύει και σε πολλά πράγματα. Κατασκευή πλακέτα. Λοιπόν, εδώ όπως βλέπετε οι λάμπες σιγά σιγά αρχίζουν και φτάνουν τα 125W. Το βλέπετε και από το φως πόσο πηγαίνει και μεγαλώνει. Μόλις δούμε ότι έχουν φτάσει στα 125W, τοποθετούμε την πλακέτα μέσα. Αν τη σβήσουμε, αν τη βγάλουμε από την πρίζα, πρέπει να περιμένουμε κάποιο χρονικό διάστημα έτσι ώστε να αποβάλουν τη θερμότητα που έχουν μέσα, αλλιώς δεν μπορούν να ανάψουν κατευθείαν. Πρέπει να περιμένουμε. Σβήσουμε και τα φώτα για να τη δείτε και καλύτερα. Οι λάμπες μέσα έχουν μία πλακέτα. Την αντίσταση είναι... Μπορείτε να το δείτε και από μέσα. Βέβαια είναι το φως. Λοιπόν, αυτή είναι η κατασκευή μας. Το επόμενο μέρος που θα σας δείξουμε και πώς θα κατασκευάσετε την πλακέτα, τη διαδικασία ολόκληρη, πώς θα την βάλουμε μέσα, πώς θα γίνει, πώς θα βγει. Όλα στο επόμενο βίντεο. Λοιπόν, εδώ θα το βγάλουμε και από την πρίζα. Λοιπόν, τώρα, αν δείτε, αν την ξαναβάλουμε στην πρίζα, οι λάμπες δεν θα ανάψουν. Να το δείτε κιόλας. Γιατί πρέπει να περιμένουμε κάποιο χρονικό διάστημα ώστε να αποβάλουν τη θερμότητα που έχουν μέσα τους. Λοιπόν, όπως βλέπετε δεν θα ανάψουμε κατευθείαν. Να δείξουμε και εδώ τους μετασχηματιστές που έχουμε. Είναι ο χώρος ειδικά σχεδιασμένος έτσι ώστε να αερίζονται κιόλας. Οι λάμπες μας ακόμα να ανάψουν. Είναι αυτό που είπαμε και πριν, ότι πρέπει να περιμένουμε να αποβάλουν τη θερμότητα. Θα δείξουμε και... Είναι μια απλή κατασκευή, μπορεί να τη φτιάξει ο καθένας μόνο στο σπίτι. Τα υλικά βέβαια υπάρχουν και στο ίντερνετ, μπορείτε να τα βρείτε. Θα σας κοστίσει γύρω στα 50€. Εδώ όπως βλέπετε τώρα μας άναψαν οι λάμπες μέσα. Λοιπόν, και θα τα πούμε και πάλι στο δεύτερο μέρος.